Αυτό, φίλες και φίλοι, ήταν το πρώτο αεροπλάνο. Το κατασκεύασε εξ ολοκλήρου ένας φωτισμένος, ένας πρικισμένος άνθρωπος, ο Wright, τον οποίο και βλέπετε αυτή τη στιγμή πανέτοιμο για την ιστορική πρώτη πτήση του ανθρώπου. Αυτός εδώ είναι ο αδελφός του Wright, ο Left. Ένα ρεμάλι και μισό. Ένας άχρηστος αλήτης που ζηλεύει τις ικανότητες του αδελφού του. Παρακολουθήστε λοιπόν το σαμποτάζ που γίνεται εις βάρος του Wright από τον ίδιο του τον αδελφό. Έτσι λοιπόν, από εδώ και στο εξής, εσείς τουλάχιστον που είχατε την τύχη να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο, θα ξέρετε πως οι αδελφοί Wright που έμειναν στην ιστορία ως οι πρωτοπόροι της αεροπορίας ήταν ένας, οι αδελφοί Wright με ητα και όχι με όμικρον γιώτα. Και ενώ ο άνθρωπος